Για δώστε μου feedback, παιδιά, πώς ακούγεται. Ελικόπτερα. Ελικόπτερ. Καλά είμαι, πήγα για βουτιές σήμερα και με τέλεια. Εσείς? Εμείς δεν πήγαμε για βουτιές, αλλά είμαστε τέλεια, γιατί είμαστε εδώ μαζί σας. Εγώ που είμαι από λάπτοπ μου είναι κομπλέ, λέει η Νεφέλη. Λοιπόν, το ξεκινάω και αν κάτι προκύψει κάτι της, μας λέτε και το φτιάχνουμε εννοείται. Από το game λογικά θα είστε κομπλέ από τις τσιρίδες, τις έφες και τις δικές μου, δεν ξέρω. Έλα, μια χαρά θα είναι. Αυτό δεν είναι κάτι. Έλα, new game, πάτα. Κάτσε. Εγώ. Ναι, εγώ πάτησα. Άντε. Άντε. Καλά, Στορμάκο, εσύ. Θα είσαι εσύ το αγόρι και εγώ το κορίτσι. Θα βάλουμε το αντίθετο. Όχι, εντάξει, πήγαινε εσύ να είσαι ο Μάρκους. Θα είμαι η Τέσα. Ναι, μ' ακούτε. Από μέσα σ' ακούμε, αλλά δεν χρειάζεται να σ' ακούμε από μέσα. Solo δεν έγραφε η εφημερίδα. Ξεκινάμε με λίγο duo mic και μετά πάω για solo. Καλώς τον, καλησπέρα. Good. Ωραία. Ready. Πάμε γιατί έχει και story. Να πούμε ότι η ιστορία είναι αληθινή. Γενικά οι developers του Fears του Faithom πραγματοποιούν οι ιστορίες που τους στέλνετε με τραυματικά γεγονότα που έχουν συμβεί στη ζωή σας, τα κάνουν παιχνίδι. Να σας πω σε αυτό το σημείο. Στην ψυχή μου ακούστηκε. Ναι. Fears to Faithom Together, Episode 1. Together. Εγώ γιατί δέχτηκα να το κάνω αυτό, ρε φίλε. Θα σκάσεις. Χέστη. Κρατήστε ποντάκια, παιδιά, θα τα χρειαστούμε σήμερα. Μπάμπι. I'm not usually one to write for the internet. To whoever is reading this, pardon my writing ability. Τι λες εσύ, άλλα διαβάζεις? Ναι, άλλα έχει εμένα, μάλλον. Ωραία, don't get me wrong, I do write, but this might be the first few words the word actually reads. Μάλλον είναι... Να με διαβάσω. Να σου χέσω ρε μαλάκα. Μάλλον είναι από τα παιδιά που στείλαν την ιστορία. Εγώ διαβάζω αυτά που έγραψε η κοπέλα και ο Αλεπούς αυτά που έγραψε το αγόρι. Περίμενα να τελειώσω. For context, I'm a huge fan of indie horror games, λέει η κοπέλα. When I played one of your games, I couldn't help but notice weird similarities to something that happened to us, me and my boyfriend Marcus. Είναι η κοπέλα που γράφει, οπότε σίγουρα, ο άλλος πατάει παπάκια εδώ, και λέει ότι παίζοντας τα Fears του Faithom συνειδητοποίησε ότι υπάρχουν κάποια κοινά με τη ζωή της πράγματα. Σε μια ιστορία με το αγόρι της, τον Μάρκους. Είναι διάλογος, όχι είναι μονόλογος, ο καθένας λέει τη δική του πλευρά. Πες Αλεπού και εσύ τι λες, τι λέει. Σε όποιον το διαβάζει και καλά, με συγχωρείτε λέει για το γράψιμό μου στην ουσία, για τον τρόπο γραφής μου. Η κοπέλα μου η Τες λέει πρόσφατα έπαιξε ένα από τα παιχνίδια σας. Δεν μπορούσαμε να βοηθήσουμε. Δεν μπορούσαμε πραγματικά να κάνουμε αλλιώς από το να αντιληφθούμε, ξέρω εγώ, κάποιες ομοιότητες που συνέβη σε ένα από τα επεισόδια και σε εμάς. Ουσιαστικά λένε τα ίδια πράγματα, ο καθένας από την οπτική του. Θέλει και μετάφραση. Τον έπεισα, λέει, να γράψει, λέει η Τες. Οπότε λέει, ψάξτε και το δικό του mail. Αυτά που μας διαβάζει ο Αλεπούς δηλαδή. Στείλαν και 2 mail. Με έπεισε τέλος πάντων να γράψω από τη δική μου οπτική. Λέει γιατί θα αύξηνε τις πιθανότητες και καλά ο developer να φτιάξει το story. Θα προσπαθήσω, λέει, να κρατήσω, λέει, τις πληροφορίες, λέει, για τις προσωπικές μας ζωές στο ελάχιστο. Από τα 18, λέει, αυτόματα έγινα independent, ανεξάρτητη. Μετακόμισα, λέει, σε ένα διαμέρισμα όπου ο πατέρας μου κληρονόμησε από τη γιαγιά και μετακόμισα με το αγόρι μου, με τον άντρα των ονείρων μου βασικά.
Ήμουνα, λέει, 20 χρονών περίπου εκείνη την περίοδο και ο Μάρκους για πρώτη φορά πήρε την πρώτη του δουλειά. Αλλά έπρεπε, λέει, να μετακομίσουν σε διαφορετικό state της Αμερικής, σε διαφορετική πολιτεία. Και επειδή σήμαινε πάρα πολλά για εκείνον, αυτή η δουλειά, δέχτηκα να μετακομίσω και να τον βοηθήσω να τον σαπορτάρω. Νομίζω δεν χρειάζεται να λες και εσύ, Αλεπού, είναι το ίδιο πράγμα, νομίζω η ίδια ιστορία είναι. Ναι, ο καθένας από τη δική του οπτική. Ναι, ο Μάρκους είχε το παλιό αμάξι του θείου του και νίκιασε και ένα τρέιλερ για να γλιτώσουμε από τις μεταφορικές. Πες. Στην ουσία το ίδιο πράγμα λέει, ότι και καλά είχα μια δουλειά, λέει, στην ουσία για να φύγω στην Αμερική και ήταν πολύ. Εντάξει, άμα λέει τα ίδια, επειδή μου έχει The Other Survivor is still reading, απλά προχώρω να μπούμε. Ωραία, πάμε να μετακομίσουμε. Space to get up. Κάτσε ρε πλένω λίγο το αμάξι. Μπορώ να αλλάξω controls, άραγε. Δεν ξέρω. Όχι, παπάρια μπορώ. Εντάξει. Ρίχνω και λίγο στον δρόμο γιατί έχει ζέστη. Εγώ γιατί ήρθα από εδώ, πώς μπαίνω μέσα. Ωραίο σπίτι. Κάτσα πλέον και το σπίτι, πόσο αχούρι το έχουν ρε φίλε. Καλέ, από πού μπαίνω. Α, από εδώ μπαίνω. Ρε, μη πετάς νερά μες στο σπίτι. Μη πλένεις. Μη πλένεις τον κόσμο που περνάει. Γιατί όχι. Unlock. Πού είσαι το μεταξύ, γιατί δεν σε βλέπω. Είμαι μέσα στην πόρτα εγώ. Ρε, μη με βρέχει. Άνοιξε. Γαμίδι. Τι μαλάκας είναι ρε. Εγώ ανάποδα θα καπνίσω. Λέει έχει να σε κλειδώσω απ' έξω. Ρε, άνοιξε του τρελού. Ρε, κάτσε καλά ρε. Alright, car's done. Shit finally looks like it's not from 03. Εμένα τι με πλένεις You ready to τώρα. start loading? Εντάξει, μύριζε λίγο. Άντε βλάκα. Let's knock out the heavy stuff first. Μια παγωμένη μπύρα παιδιά τώρα θα Couch, ήταν τα TV, μάμ. big boxes in the hall so we can balance the weight Έτσι in the με το tray. λάστιχο. We'll toss in the lighter stuff last. Μη με βρέχεις. We got 2, maybe 3 hours of good light left. Should be enough time if we move quick. Ωραία, πάμε. It's almost 6. Yeah, We were Yeah. supposed to leave this morning. I know. Washing the car took longer than I thought. We'll make up time on the road. I'm Ωραίο just το gonna text τρέιλερ. Dad and see if we can leave tomorrow morning. Tess, Πού please. πας ρε, έχεις πάρει I'm το just λάστιχο saying, μαζί it might σου be ρε easier βλαμένε. Ooh, we're already behind. If we push it to Σιγά tomorrow, την we lose the τηλεόραση. whole day. Πού πας, τι κάνει. Δεν ξέρω. Ask him if that makes you feel better. Βοήθα But και I know λίγο what he's όμως, going μην κοιτάς μόνο. Άντε. Εγώ πρέπει να text dad. Ναι, text to dad, εγώ θα τα κάνω όλα, κατάλαβα. Τι σήμα είναι αυτό το βελάκι, πώς κάνω text. Α, έτσι. Το tab ήτανε. Οκ. Μέχρι και εδώ πέρα δουλεύουμε ρε φίλε, τι θα γίνει Τυχαία τώρα. λέει, random question. Would it be huge deal if we left tomorrow morning instead of tonight? Γιατί να φύγουμε αύριο. Ναι. The painting crew is coming first thing tomorrow since you said you'll be out tonight. I already told Marcus everything needs to be clear. Ωραία. Ρε, μίλησες με τον μπαμπά μου και δεν μου πες τίποτα. Γιατί έχουμε άλλη Yo, σχέση you're τώρα, actually doing it. Τι είπες εσύ ρε. Yeah, Τι είναι αυτό. had to happen sometime, Μην του bro. πετάς I κούτε. thought you two were supposed to leave this morning, though. Πήρες άδεια από τη δουλειά για να ξεκινήσεις την άλλη, λέει ο Τσούκι. Τι λέει αυτός ο βλάκας. Τι πρέπει να του πω. Yeah, packing took longer than we expected.
and then he was washing the car. You know how mornings go. Fair enough. How much more you got? Almost done. Τι Just θες, started. βλάκα, Τι να θέλει? το πούμε εδώ. Guys, good? Excited? Yeah, ready to go. Just want to get moving at this point. It's getting late. Γιατί είναι He έτσι? said the painting crew is coming first thing tomorrow morning. We need to clear everything. I figured. Τι you'd θα πω be εδώ? down. All right then. Let's start with the couch in bigger boxes, then work our way to the back. Yo, last night was Να σου πω, fun, μιλάς που man. μιλάς, δεν έχεις Gotta απολύτως do λίγο, that ρε again. φίλε. 100%, bro. Next time we're back. Alright, well, you two need a hand with anything? Έλα, Και την ρε. άλλη, και την άλλη. Thanks, though. Και την άλλη, και αυτή. Okay, okay. I was just running to Water Park Alice's. Simulator. Peace θα out, παίξουμε. homie. Φύγε, My audio φύγε. gear's boxed up in the basement. Can't forget that. Έλα, κάτσε ο μπαμπάς. You drive not that long. Proud of you, kiddo. Safe travels once hit the road. Εντάξει, μπαμπά. Μια Έλα, ζωή μπαμπαζάκι. Phoenix παίζεις, λέει Αλεπού. Γι' αυτό είσαι έτσι τώρα. Marcus! Έλα, το έχω, το έχω. Hey, a little help? Ναι, με έχει αφήσει εδώ πέρα κουβαλάω τραπέζια. I wasn't trying to lift it like anything, I just can't move it. Okay, grab that end. Έλα. Κάνε και τίποτα μόνη σου πια. Τον καναπέ ρε βλάκα. Πώς είσαι έτσι? Τι κάτσου φύγε. Γιατί Μου είσαι πίστησε έτσι? λίγο. Γιατί είσαι έτσι? μπορείς να Εσύ μου πεις. γιατί έχεις κρεμάσει τα χέρια σου και είσαι σκυμμένη για να το πας. Και εσύ έτσι είσαι. Τραπέζια, καρέκλες. Παιδιά, πουλάμε καναπέ τώρα, μην το πάρουμε μαζί. Τζάμπα κόβος. Κοίτα εδώ. Moonwalk. Πάνω στο αμάξι πας, μωρ, πού πας? Θα σε πατήσει κανένας. Σιγά. Έλα, έπα. Πω Θεέ μου. Πού είμαι, καλά, μπαίνω εδώ. Γιατί Ήρθε μόνο στρίβεις, μετά. μη στρίβεις. Τι το αφήσετε! Μη Στο πόδι μου, στρίβεις. ρε! Ρε. Πόδι μου, ρε! Μη στρίβεις. Πού είναι, από εδώ? Έλα, μόνο στα υπόλοιπα. Ρε, εγκλωβίστηκα εδώ, δεν μπορώ να Α, φύγω. μην εκεί τώρα, μόνος μου τα υπόλοιπα. Δεν, μπο- Α, δεν μπορώ να φύγω. α, τι να κάνω τώρα. Α, πήδηξα από πάνω. Γεια σου Σόλο, καλώς τον, καλησπέρα. Αυτό τι είναι? Έχει κι άλλα εδώ πέρα, εντάξει. Πρέπει να πάρεις και τίποτα κι εσύ. Έχει ένα άλλο διπλό. Εδώ θέλει 2 άτομα αυτό, ρε. Τι είπα μόλις. Αχ. Άντε ρε Αλεπού. Τελείωνε, χρήσιμος φωκός. Μεταφορές, μετακομίσεις, η Εύη και η Μούμια. Άντε ρε Φίλιππε, Move, ακόμα. other side. Μη με λες Όλα μπου καλά. εμένα. Be careful with Όλα this one. καλά. Okay. Έχω αράξει λίγο. Θα μου κοπεί κανένα χέρι στη μέση. Έλα. Πώς είσαι έτσι? You good over there? I'm fine. Εμείς γιατί Εμφάνι. μιλάμε σαν μixopαρθένες, ναι, τι έγινε? Καλά Σόλο, εσύ πώς είσαι? Έλα, σπρώξα και λίγο. Έλα, τελείωνε! Σιγά! Κόφτω Είστε λίγο ρεμπέλ. δεξιά, ευθεία, ευθεία! Κουνή σου δούλε. Γεια σου Μαριλενάρα! Άστο να κουβαλήσει. Ναι ρε φίλε, πώς, τι κάνει, τι είσαι έτσι? Δώσ' το, όπα, κόψ' το λίγο δεξιά, αριστερά για σένα. Θα πάρω το λάστιχο πάλι, Αριστερά. Ευθεία, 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 ευθεία. Γιατί κάνεις έτσι? Γιατί δεν πηγαίνει με το Ξάπλωσα σώμα, να πηγαίνει με το ξεραθώ λίγο ποντίκι. γιατί 4,5 βαράει ξυπνητήρι. Ω. Καλό κουράγιο ρε Σόλο. Γιατί δεν μπαίνεις μέσα? Πρέπει να μπω εγώ. Τι Μια μετακόμιση είπαμε να κάνουμε ρε Αλεπού, μου έχεις βγάλει την ψυχή. Άντε βλάκα. Αυτό δεν κάνεις, ρε. Άντε ρε. Τι άλλο έχουμε? Άφησα και το φακό μου κάτω.
3 πόσα πράγματα έχει ακόμα. Πάτα δεξί κλικ να δεις. Έχω πάρει φακό. Να τον βάλω μέσα κι αυτόν. Κάτσε να τον βάλω μέσα. Βάλω πορπαγκάζ. Το φακό το θέλουμε, όχι ρε. Το βάλα στο πορπαγκάζ, βρε, ξεφτύλα. Τώρα θα σου πω εγώ. Θα σας καλέσω άμα χρειαστώ μετακόμιση. Εδώ, Φιλιππουδιάρης. Έτσι λέει, όπως προχωράνε οι χαρακτήρες, νιώθω ότι θα... Πάρ' το λάστιχα! Άντε. Λέει, νιώθω ότι θα χορέψουν χασαποσέρβικο στην Ιγαρία. Εύκολα, ρε. Έλα πάρε και τον κολοφούλο μικροκυμάτο που είχες πάρει εκεί πέρα από το σκλαβενίτη, ξέρω εγώ. Δεν δούλεψε ποτέ. Και γιατί το παίρνουμε άμα δεν δουλεύει? Μα, ξέρω εγώ. Πνίχτον με το λάστιχο. Το επόμενο βήμα. Samsung, το Samsung εδώ πέρα τι το θες, ας πούμε, μαζί. Ναι, χάλασε το και το Samsung. Είναι που είναι τέτοιο. Κάσε, βρωμιάρη! Θα σου πλύνω τις αμαρτίες. Το Samsung. Samsung. Θα σας έστελνα στο eFood, αλλά δεν κρατήθηκα. Και κάθονται και τα κοιτάει, ρε. Ρε βλαμένε! Πω, πώς γίνεται να μου έχει σπάσει τα νεύρα, ρε μαλάκα. Έχει κουβαλήσει από τα 15 πράγματα, έχει κουβαλήσει 2 κούτες. Τι 2 κούτες, τον καναπέ βασικά που ήθελε. Κάσε. Ποιος κόρναρε. Τώρα, θα σου πω εγώ. Έχεις ανοιχτό Ας το το παράθυρο. λάστιχο. Έχεις ανοιχτό το παράθυρο, πούστη. Εδώ πήρα και την τοσχέρα εγώ, κάτσε. Νομίζω αυτά είναι. Α, πού θα πάρεις air fryer, με τι λεφτά θα πάρεις air fryer? Τέλος. Ξέρω εγώ, κάτι ρούχα έχεις ξεχάσει εδώ. Μια βαλίτσα. Ένα πακέτο αναμνήσεις μου στείλες χθες. Αυτά τη βάλω στο αμάξι τη βαλίτσα. Τι βαλίτσα μου πατάς έτσι. In the Alright, trunk. that's everything. We're good to go. Ωραία, χάλια είμαι. Τι ρε. Boo? Έλα ρε μπου. What's going on with you? Άσε Nothing. με. I'm fine. Τίποτα, άσε με. Been off. Don't tell me it's nothing. Can we just Άσε με, go? δεν θέλω, φύγε. Is this about... Τι μου έκανες χθες πάλι? Πάει, θυμάσαι I τα said I'm χθεσινά. fine, Marcus. Look, I Είμαι already καλά, told you. εντάξει. What I said at Jake's came out Αυτό είναι το wrong. καλά. That's not how I δηλαδή, meant it. I need you to talk to me. There's nothing to talk Real about footage right now. εγώ με το Is it Τσούκι the όταν move? βγάζαμε έπιπλα Because στο if it σπίτι. is, listen, you don't have to come. It's my job, it's my Άντε thing. γαμίσου You're ρε, not έχω ready? κάνει ολόκληρη Stop. μετακόμιση. Σκάσε. I'm serious. Άσε με. It's not too late to- I said Άσε με. stop. Then what is it? Can it just not be right now? Okay. Ale που έχεις περίοδο. Ζώνη φοράω. Ωρε φίλε, τώρα Dragster θα το κάνουμε. Πάρε το σκάνια κι άντε στο καλό. Έτσι απαντώ εγώ στο δικό μου όταν με ρωτάει τι έχω. Νομίζω είναι κλασικό. Γιατί οδηγάς σαν μόγκολο ρε μαλάκα, πώς είστε έτσι γαμώτο. Τι γελάει αυτή ρε. Άμα δεις το live, πώς είσαι έτσι. Το πήραμε. Τι θα δεις στο κοσταδόρο τώρα ή όλα εγώ πρέπει να τα κάνω και αυτά. Κάσε! Αφού το κάνεις μόνος σου ρε μαλάκα! Όλα εγώ ρε φίλε, όλα εγώ δηλαδή. Εσύ που πας. Εσύ που πας. Εσύ που πας. Πού πας. Μην παίρνεις χαμπάρι εδώ πέρα ξέρω εγώ. Πάρε και εσύ λίγο. Λέω να πάω φύγουμε ρε. Άιντε.
Μετακόμιση τώρα να παίζει και ο Αλεπούς να οδηγεί. Λοιπόν, Μετακόμιση άψα τώρα. Βάλε ζώνη, κοιμήσου και απόλαυσε το ταξίδι. Μη μου λες πως πηγαίνω έτσι και τα λοιπά. We made good time on the loading. Πώς Better πας than I έτσι thought. ρε? Πού πάμε? Δεν Θα δεις ξέρω. τέτοιο κινητό, πού πάω? No route selected λέει. Έχει και μια γελαδίτσα. Α! Πώς παίζεται αυτό? Πήγε, εσύ να πήγες πίσω βρε μαλάκα! Θα φέρω το λάστιχο ρε. Γαμίσου. Τι, κατέβα το παράθυρο ρε. Τι πει. Κι εγώ έχω. Τι θες. Ο Αλεπούς τσακώνεται με το αμάξια δίπλα. Άιντε. Πού πάω τώρα? Στο άγνωστο με βάρκα την ελπίδα για δουλειά πάμε. Βλέπεις καθόλου το live μου? Να δεις τι κάνω. Όχι. Τι κάνεις? Θα παίξει πρωί νύχτα σε λίγο ρε. Μου έκοψες το παιχνίδι με τις γελαδίτσες. Ναι, εγώ πάλι οδηγάω εδώ πέρα και πέφτεις σαν γελαδίτες εκεί πέρα. Ωραία. Stay on 205 West 2.1. Α, τόσες ώρες κοιμόσουνα, δηλαδή και τώρα 200 τέτοιο. Όπα. Δεν μπορείς να οδηγήσεις. Παιδιά, δηλαδή έχει χρησιμοποιήσει συνέχεια το τηλέφωνο, δηλαδή εντάξει. Λοιπόν. Κάνε λίγο παρέα στον οδηγό, θα κοιμηθεί εδώ πέρα. Ρε, κοιτάω το GPS. Λέει stay on 250 West. Και εδώ που είμαστε. Εδώ που είμαστε να μείνουμε. Όλο ευθεία πήγαινε. Α, μου στείλε ο πατέρας μου, πώς ανοίγω το κινητό. Δεν μπορείς ξέρω. να τα ανοίξεις ρε, οδηγείς τώρα. Με το tab το ανοίγεις. Περίμενα, λύνε το. Μη χωρνάρει κανείς, ο πατέρας μου στείλε. Εγώ πώς το απαντάω. Don't need to let you do. Give me a dating. Άντε καλά. Είμαι έτοιμος τώρα. Τι κορνάρεις μωρέ! Αυτός κόναρε, αυτός εδώ. Ρε, εσύ κοιτάω το GPS, δεν μπορώ να κοιτάω και σένα. Has a decent kitchen apparently. The guy said it was recently redone. That's good. Ωραία, εδώ πάμε δεξιά, στην έξοδο δεξιά. Πού έχει έξοδο δεξιά? Nice. Δεν ξέρω. I Τόσες thought ώρες we δεν μου μιλάς και τώρα ξαφνικά δεξιά. Παίξαμε no, τις άγγελα. like a real one. We'll set up your desk under the window so you can catch the morning light. I know it helps you when you're ready. Εδώ δεξιά, εδώ βγες. Πώς σταματάει έτσι αυτός! Ωραία, κάθομαι εγώ, ας το περιμένω. Ωραία, ευθεία τώρα. Του γκρου. Μου στείλε ο παπάς. Κάνα ψυκτικό πήραμε, τίποτα να έχουμε να πιούμε ή εδώ πέρα θα ξεροσταγιάσουμε. Πάλι Monster θες να πιείς. Πάλι! Το ψυγείο τι το πήραμε. Μου στείλε ο παπάς. Traffic bad could be worse. Εντάξει. Μη κορνάρεις όλο τον κόσμο, μωρέ, να μας πλακώσουνε. Ωραία μου σοκουλά όμως εκεί. Chill. Όπα, λέει heavy traffic ahead. Θα τους περάσω από πάνω. Reroute, κάνω reroute. Περίμενε. Ξέρω μια παράκαμψη, εγώ μιλάω χώνας. Ωραία, δεξιά, στην exit δεξιά. Εδώ, πρέπει να στρίψω μαλάκα, φύγε.
Στην έξοδο που θα δούμε δεξιά. Τώρα, στα επόμενα μέτρα είναι μπροστά μας. Τελείωνε! Τραβά χειρόφρενο λένε εδώ, λέει η Χριστίνα. Τι κάνεις μωρέ? Εδώ, πέρα! εδώ, δεξιά, δεξιά. Πάτε που τα μπούμε! Με κόρνα! Ναι, υπενθυμίσουμε, λέει η Νεφέλη, ότι αυτό που παίζουν είναι horror. Εγώ φοβάμαι. Να, κοίτα το αν τι κάνουμε. Ωραία. Μπήκε το τραγούδι μου τώρα. Περίμενε, μπήκε το τραγούδι μου. Chill, bro. Yo. Εγώ χορεύω το πιο Ξέρω μια παράκαμψη από τη Μόρντορ. Ξέρω εγώ. Θα πας από Γιαννοκλάδη και θα βγεις στον προορισμό σου. Αχ, Θεέ μου. Τι ζω σήμερα, τι ζω, πείτε μου. Αχ, 8 και 8. Κάποιος με σκέφτεται. Είναι 8 και 88 ρε. Είναι 8 και 8 ρε πλάκα. Το τραγούδι μου συνεχίζει, πάμε λίγο. Σταμάτα να κορνάρεις, με έχεις χάσει το κεφάλι μου. Μόνοι μας είμαστε εδώ ρε, εμείς και τα ζωντανά εδώ πέρα. 2,4 μέτρα ευθεία ακόμα. Stay on Old Cascade. Όπα, περίμενε. Μου στείλαν και μήνυμα, αλλά πάω και μία να κατουρίσω, εντάξει. Πού πας? Παιδιά, έφυγε. Bashful guy, I don't have giveaway. Δεν έχω giveaway. Ξαλάφρωσα. It's getting really windy out there. Yeah, I Κοίτα see μου, it. ξανά στείλω πατέρα. Τίνα, πραγματικά έλα, σε παρακαλώ. Interstate was backed up for miles. Yeah, that's why we cut through. Everyone was stuck on the interstate, and there's not a single car on this road. One kinda just passed by. Ωραίο σπιτάκι. Προχώρα να φτάσουμε καμιά ώρα. Ωραία, αγέρασή σου. Προσοχή ρε μαλάκα! Oh shit. Oh shit. Oh shit, here we go again. You okay? Καλά είμαι, τι να πάθω. Yeah, τι I'm έπαθες? okay. Alright. Κάτσε. Μας έπεσε. What do we do? Αλλά πού What πάμε do we να do? το σηκώσουμε. We move it. Both of us? It's not that big. Between the two of us, we can shift it Πήγαινε enough to σε get μπάσκα. through. Okay. Ρε χέστη! Προχώρα. You okay από το δέντρο που έπεσε 1 χιλιόμετρο μπροστά. Πιες νερό τώρα, σου ήρθα πιο νερό, μωρέ! Άμα είναι να τη φάνε παιδιά. Πάμπη! Έλα. Τι θα γίνει? Μα δεν αφήνει να πάω. Chicken gun. Είναι λίγο δραματικός αυτός, είναι η ιδέα μου. Η Αλεπού πάντα. Τι θα γίνει, θα κουβαλήσεις τώρα ή θα κάνεις την κότα σαν τον τραγούδι? Προχώρα ρε μαλάκα! Έχω chicken gun στα αυτιά μου. Καλά είναι εδώ. Εγώ κουβαλάω, όχι! Κάτσε, περίμενε. Πού είναι η άκρη? Θέλω να βρει την άκρη από Ρε δέντρο. μαλάκα, προσπαθώ να το κουβαλήσω και δεν πάει. Τώρα πώς πηγαίνει δηλαδή? Δεν ξέρω, είχα το δέντρο μάλλον πίσω. Κι άλλο! Όχι! Ρε μαλάκα, το άφησες και μ' άφησες μόνη μου. Ένας εδώ στο σπίτι μας παρακολουθεί. Ποιος, πού? Εδώ, στο σπίτι με τα Πού, φώτα. Πού είναι ο Βάκος? Θα το πετάξω στο κεφάλι. Έλα, πάμε να φύγουμε, πάμε να φύγουμε. Όχι, θέλουμε να το δω. Πάμε να φύγουμε, τελείωνε! Συγγνώμη.
Μη φοβάσαι! Τελείωνε ρε! Να μαλάκα! Τι κορνάρεις, προχώρα! Σπάς τα νεύρα ρε μαλάκα. Πώς άνοιξε το... Όπα, Εφή! Τι! Κάτι άνοιξε εδώ πέρα λέει και δεν μπορώ να οδηγήσω. Εφή! Άνοιξε το τρέιλερ! Κλείστο! Πυροβάκος! Κλείστο τρέιλερ! Αλεπού, κλείστο να φύγουμε, μου έχει σπάσει τα νεύρα. Μπορεί να έχει μπει κανένας μέσα! Νικήτα, όχι, δεν θα βγει. Δεν θα βγει σήμερα. Το νιώθω κι εγώ. Το νιώθω κι εσείς. Γιτ το μαξιλαράκι. Έγινε. Δεν ακούω τίποτα. Δεν ακούω τίποτα. Ούτε τον Αλεπού ακούω. Κάτι με τα ακουστικά μου έγινε. Α, μπορείς να περιμένεις λίγο ρε Αλεπού, δεν έχω ακουστικά, έχουν σε συνδεθεί σου λέω. Μόνο του πηγαίνει. Ναι, μόνο του. Έλα, πάμε. Αλήθεια του λέω ρε, μόνο του πήγαινε. Εδώ πώς βρέθηκες τώρα? Του λέω μόνο του πήγαινε. Ευθεία 7 μέτρα, 6. Μήπως δεν έπρεπε να κάνεις εσύ host? Τα ακουστικά μου ξεσυνδέθηκαν ρε Αλεπού. Πού κολλάει το ένα μετάλλο? Πάει το αμάξι, το κλαίω, ναι. Πάει με αυτόν οδηγό, τελείως. Την κόρνα, γιατί την πατάς κάθε τρεις και λίγο? Κατά λάθος, ήθελα να ράξω το χέρι μου πάνω. Ναι. Όπα! Περίμενε. Τι κάνω εγώ? Δεξιά. Να φτάσαμε για να κλάδι τώρα. Ωραία, 2,6 χιλιόμετρα. Εδώ, ευθεία, δώσου. Τι είναι αυτό? Για να κάνει τίποτα. Ω, θερμοκρασία! What is that? Έχουμε ανεβασμένη θερμοκρασία! A light on the Προχώρα, front μη of the σταματάς. dash. What? Προσπαθώ! Βέβαια και θα χάλαγε το αμάξι στη μέση του πουθενά ρε μαλάκα. Για να κάνει εντύπωση στους λύκους. Έτσι. Τι κάνει αυτός ρε? What? Θα κατέβω κάτω Προχώρα, άστους. Bro, just go around me. Ωρε πούστη. Βγάζουμε καπνούς, θα πάρει φωτιά. Κάνε και το όπλο, το έχω στο τουλαπάκι. Swear that she told me everything, but she lied. Revelation, I can see it die. Now you taking my tears. Για κάνε εδώ άκρη. Μπες εδώ στο μοτέλ, μπες στο μοτέλ. Από εδώ μπαίνει. Όπα ρε. Jesus. Τι έκανε? What Έλα was the εδώ, deal with έλα that εδώ. guy? Έλα εδώ. Like, relax, bitch. Με έχει Damn. πιάσει το κεφάλι μου. Okay, the light. What do we do? It could just be the hill. The engine gets hot. So it'll go away? Maybe once we're over the top and it levels out. Ωρε πως φυσάει έξω. Θα φυσήξει μπας και κρύωσε λίγο το αμάξι. Μανουλάκι! Καλώς τον. Γεια σου Μανουλάκι. Μπήκε με τσίτσο σπρ και ένα νερό που χρωστάω από πριν. Πλάκα, πιω και εγώ τίποτα. Δεν πήγα μακριά. Δεν πήγε μακριά μάλλον. Οδήγησε για λίγα ακόμα λεπτά μέχρι να αποδεχτούμε ότι το αμάξι δεν πρόκειτο να φτιαχτεί από μόνο του. Βρήκα λέει το μόνο μαγαζί στην περιοχή στο GPS. Μιλάς. Όχι. Judge Λόκοπο, hello, καλησπέρα, καλώς μας ήρθες.
Γεια σου, Μανουλάκη. Yeah, I need a day Καλώς off for ήρθατε. a week. My God. Εδώ, μην αγχώνεστε, η Εφη έχει αράξει εδώ πέρα, εγώ οδηγάω. Τώρα 3 ανάβω και ώρες. τσιγαράκι. Αυτή την πουτάνα την κόρνα, μα την Παναγία. Αν δεν στη βάλει η Εντάξει, βρήκα Ντίνα, το συνεργείο. αν δεν στη βάλει η Ντίνα στον πάτο, θα στη βάλω εγώ, αλήθεια. Αυτό είναι το συνεργείο. Κάτσε. Μου στέλνει το ο πατέρας μου, ξέρω εγώ. Δεν είναι ο Ότι τι πατέρας θέλει σου, ο τώρα. δικός μου είναι, σκάσε. Ο δικός σου είναι. Ναι. Αυτό είναι το συνεργείο. Είναι αυτό θα είναι. Πάμε να βγούμε να δούμε. Κοίτα εδώ πως τα έχεις κάνει. Κάτσε κάτι για τη μάνα μου λέει. Σε αυτό το σημείο θα σκέφτεστε car problems, προβλήματα με το αμάξι, classic horror. Αλλά δεν μπορεί με τίποτα να σας προετοιμάσει για αυτό που έρχεται σε λιγάκι. Λέει εδώ πέρα το παιχνίδι. Μαγαζί, κατάστημα, Malbori εδώ, έχει Malbori. Ω, φέρε ένα. Έλα, ξέχασα θα πάρω πριν. Αχ, είμαι πάρα πολύ κουρασμένη. Κάθεσαι εκεί ρε. Το ταμείο άδειο. Το Μπα, ταμείο στα αρχίδια είναι του το δω, παιδιά. μείον. Α, πάρε. Κονσέρβες με τα Aces. Πάρε και μπισκότα. Πάρε, τι είναι αυτό, chips. Και νεράκι δεν ήθελες. Όχ, sorry. Αυτό γάλα είναι, δεν νερό. Πάρε και λάδι. Δεν ξέρω, κάπου θα χρησιμεύσει. Το λάδι Ω. σίγουρα, για την κόρνα Έλα, που θα μπει στον πήρα πάτο το σου. καλό. Που καμισάρα Employee σήμερα, μπράβο sorry. Νικήτα, λέει η Ντίνα. Μόνο για συνεργείο δεν φαίνεται αυτό. Τι κάνει έτσι. Προσπαθώ να σπάσω την πόρτα εδώ πέρα, αλλά δεν. Έχει και ATM. Έλα από εδώ. Κάποιος κάνει μαστορέματα. Hello? Ω, Hello? περίμενε ο πατέρας. There's no one here. Anybody here? Boo, the sign says open. Someone's gotta be around here. Πού είστε βρε αρχίδια. This place smells weird. Είναι Πω, μυρωδιάδες τι είναι, μην εδώ. πάτε. Έχω κλάσει λίγο πάνω μου. Έλα, θα βρούμε ένα μάστορα εδώ πέρα να έρθει. Γάμω τη μάνα. Κάτι πάτησα, κάτι πάτησα. Τα πάτησε όλα. Πώς τα πάτα, τα Howdy πάτησε. do. I'm afraid the pumps are all Καλή dry νύχτα το tonight. τζεράκο μου, φιλάκια, ευχαριστώ. Καλή νύχτα. Expecting to tinker in the morning though. Look, we were driving, and a red light came on the car dash about 20 minutes back. We were Ήρθε ο hoping someone μάστορας. here could take a look. Temperature light? Maybe. I honestly Τι couldn't tell. μαλακία είναι αυτή ρε μαλάκα. You folks ain't from around here, huh? Όχι. Nah, we just passing through, man. Άσε τα πατάω ρε. Why'd you ask? Ah, no reason. Just don't see a lot of Έλλη. Ναι, στείλε κάνα μηνυματάκι εσύ, εδώ πέρα δεν Well, βλέπεις τον τυπά. Ποια είναι η Έλλη. a long way from anywhere you could have been headed. Η φίλη μου είναι η Έλλη. Alrighty. I'll come take a look at that car for you. Thank you so much. Car's in the front. This way. Αυτό που κρατάει, γιατί το κρατάει. Εγώ Κάτι αυτό που έφτιαχνε. πίσω, πήγα να σε παρακολουθώ. Ναι, είναι τροχός αυτός όμως. Where's my manners? My name's Harold. Harold Sweeney. Y'all can just call me Harry, though. Γεια σου Only Χάρη. Mama calls me Harold. Marcus, this is my girlfriend Tessa. Y'all are together. Yeah? Θες κανένα πρόβλημα. Interesting match. Brave of you, really. Μ' άρεσε Don't αυτά. see many girls willing to step outside their circle. Εννοείται γιατί το λέει. Καταλαβαίνεις γιατί το λέει βέβαια. By the way, just so you know, didn't mean to scare you back there. I was just doing some scraping work. Ναι, ευχαριστούμε Αγγελία. Θα μου πάρω τον τροχό και στο βάλω.
Έλατε στα μάξι τώρα. Κάποιος σχέδι εδώ μέσα. Ρε Βαργανασένη εδώ πέρα ο άλλος. Έχεις πάρει το φακό, ρε? Όχι. Στα μούτρα του, στα μούτρα του. Όχι, Νεφέλη, ζούμε ακόμα. Το αμάξι έπαθε βλάβη. Και αυτός μας κατακρίνει επειδή εγώ είμαι ανοιχτόχρωμη και ο Φίλιππος σκουρόχρωμος. How two people Πέτα του το different as you get Λοιπόν, together. Φίλιππε, αν συνεχίσω να ακούω τη φωνή σου συνεχώς, θα σε κάνω mute. Excuse me? I mean, I was just curious. Ναι, ρε ale που τα πατάς. I think Σου it's είπα άσε να interesting. τα πατάω εγώ, ρε Just not the παιδάκι kind of thing you μου. run into here. Δεν είδα καν τι έλεγε τώρα. Τα χάνω. Think I found the problem. Σκουρόχρωμη But αλεπού. Έχετε just a ξαναδεί? second. Yeah, that's what I figured. Ωραία, τι είναι? I think I can help you out. Oh my god, thank you so much. What a relief. Oh my god. Told you we'd get help here. So, what is it? Yeah, looks like a coolant leak. You can see it puddling up under the car. I could see it dripping from the radiator hose. The clamp may have gone bad, but could Κάτι be με the το hose ψυγείο. itself. Either of you notice anything before it died on you? Yeah, I think it started struggling on the hill. The engine got really hot all of a sudden. Yep, that lines up. Alrighty. I'll get you back on the road. Just gotta grab a few tools and a jug of coolant from inside. Harry, Τι αυτό? get on up here. Yes, boss. Y'all stay right here. Έγινε δικιά μου. Με παίρνει μαζί του αυτός. Εσύ. Δεν κάνω τίποτα. Μαζί του. Αυτός με πήρε μέχρι εδώ, δεν πάταγα τίποτα. Αφήσαμε, λέει, την πόρτα του γκαράζ ανοιχτή, λέει ο μπαμπάς. Και εγώ του λέω ότι χάλασε τα μάξ. Μου λέει αν κάνει περίεργο στο ρήβο στο αμάξι. Πάω να κρυφακούσω. Τον βρίζει, τον βρίζει. Έρχεται. Φύγε! Τι χέστης είναι αυτός, ρε μάλλον. Εδώ ο κόσμος καίγεται και η έφη στο κινητό, ρε. So, I took another look. We can't fix the car. Τι είπες? Τώρα, μαλάκα. What? That's not what you said earlier. Yeah, the engine's in worse shape than I thought. It looks like the head gasket is Δεν το about to go out. φτιάχνουνε, τα μπουρδέλα. The whole thing's kind of messed up. But you said you had the parts. We don't. Not for this. Not tonight. God, what do we even do now? We're all the way out here. It'll be all right, folks. Buck is gonna call his old pal Bill. He used to be a mechanic here, but Θα μας retired a στείλει few στο years back. Bill, το Fella still does some work at his συνταξιοδοτημένο μηχανικό. How are we supposed to get the car to Bill's? Do you have a tow truck? Δεν βγαίνει μέχρι και το αμάξι. Listen here. Όπα. Man's told you we can't help. Harry'll do a little patch job on the engine. Άντε ρε γάμι That'll σου. get you as far as Bill's house. But if you try to get back on the highway, you're looking at a catastrophic engine Πάντα failure. μαλμπόρι εδώ πέρα έχει πάει Ναι, σύννεφο. τι φωνή είναι αυτή. Harry, now, Gotcha. Ο Bill και ο boss. Buck είναι serial killers, 1000%. y'all need something? Δεν με αφήνει να μπω μέσα. Hi, just wanted a few drinks for the road. No, I don't think we can help you there. Δεν με αφήνει ούτε να αγοράσω, ρε. Why not? Τι αρχή είναι Been on the road αυτό? a while. We ain't
his kind in my store. Are you kidding me? If y'all stick around any longer, you're gonna find out how serious I am. Οπα, και οι απειλές. Y'all need something? Άντε γαμίσου ρε. Just gotta hit the bathroom before we leave. Bathrooms for customers. You ain't customers. Τι είπες βρε αρχίδι? Ναι, δεν είμαστε πελάτες εδώ, δεν μας αφήνει να ψωνίσουμε. Πώς θα είμαστε customers? Η ψυχή της παρέας κουτούλα τον. Ρατσιστής. Πάμε. Ναι ρε. Δεν ξέρω. Αριστερά. Για ντούγρου. Πού πας ρε? Πάει από εδώ. Πού πας ρε? Δεν ξέρω. Ρε Αλεπού. Δεν πάθαμε λάστιχο. Α, εκτός αν εννοείς άλλο λάστιχο. Αυτός κάπου είπε να πάμε τώρα ρε φίλε. Νάτος. Well, looks like Harris done. Take a left out the lot, head down the road to your first right. Can't miss Bill's house. Now, y'all best get in the car and go. We're all done here, looks like. Α, δεν έπρεπε να φύγουμε ακόμα. Μας ήρθε πάντως. Ναι. Είπε να πάρουμε, λέει, αριστερά και το πρώτο δεξιά. Ναι. Αριστερά εννοούσα από εδώ. Ξέρω εγώ. Πρώτο... Α, εδώ. Τι είναι αυτό? Ναι, εδώ μάλλον. Πάμε ρε μαλάκα, τέλος πάντων. Όπα, κόλλησε. Γαμήθηκε. Προφανώς θα πω ρε Νεφέλη. Α, ένα ωραίο σπίτι στη μέση του πουθενά. Τι είναι αυτό? Α. Εντάξει, φυτό ήταν, δεν ήταν κάτι. Είσαι και την πόρτα θα μπει καφίτι μέσα. Έχει άλλο φακό να πάρεις εσύ? Ρε φίλε, είχα άλλο ένα φακό εκεί. Μήπως τον είχες δώσει στο τρέιλερ? Όχι. Εγώ γιατί θυμάμαι ότι είπες για το φακό και τον έβαλες στο τρέιλερ. Τελείωνε, έλα. Ναι, χέστης. Ποιος σε κάνει, μην χτυπάς δυνατά. Δεν θα τους αγρίβουμε εδώ. The morning star sees the lies you spread, and his wrath will find you in the end. And I will be the instrument of his wrath myself if you don't get off my porch. Whoa, I think you got the wrong idea. You're not from the new temple. New temple? The guy from the gas station sent us here to talk to one of his friends. Well then, what do you want?
We're looking for a mechanic. We're having some trouble with our car. Billy boy! Someone's boy. needing you at the door. Quite sure want to help you with that. Τι η Αλέξα ήταν. Ναι. Billy boy! Billy boy. Oh, must be the ones Buck warned me about. Yeah, Billy he called. Said boy. some folks were stranded and heading my way. I'm guessing that'd be you. That'd be us. It's been a long night. The man at the station told us it was probably a coolant leak, then backed out and wouldn't fix Billy it. boy. Could you please take a look, sir? Κοίτα πώς ρίχνει ματιά, μαλάκα. Κοίτα τον πώς ρίχνει ματιά. The damn thing ain't made to haul a trailer. Engine's hot as hell. If you're lucky, you've got a coolant leak. If you ain't, it's a blown head gasket and your oil's turning into soup. Either way, nothing we can fix tonight. Would you mind at least giving it a look? I've been fixing engines longer than y'all been alive. I know what I'm looking at. I can take a look in the morning. Please. What are we gonna do till morning? I ain't running a motel here. You're welcome to sleep in your car out here if you want. Θα μας στείλει σε μοτέλ. Oh, hush, Bill. They ain't sleeping in no car. The high power wouldn't have sent you here if we weren't meant to take care of you. You're right where you ought to be. Right when Θα μας you ought to προσέξουνε be. καλά. Miss Julia's got rooms Πες open τα, at κύρα her bed and Λολότα. breakfast. She'll take you in. Is it like walking distance? Actually, I'm not sure if this car should even move anymore. Your friend Buck told us it'd be a catastrophic engine failure. You won't be needing your car to get there. Και σπεθάνε. Take this little trail behind the house. It winds up the hill and leads straight to her parsonage. We'll let her know of your arrival. She'll be waiting with a warm room. Warm room, τι εννοείς, Keep to the παιδιά? trail. No Θα exceptions. μας τον εφορέσουνε για You να hear me? συσταθούμε. Αυτό Don't εννοεί. step off it. Not even once. Okay. You won't like what happens if you do. Oh, Bill, stop scaring them. You'll be fine if you just follow the path. Miss Julia's had folks walk it plenty of Βρε αρχίδια, times. 27 αμάξια έχετε εδώ It's πέρα. a straight Πηγαίνετε shot. μας. You'll know it when you reach there. Why don't you lend Miss Julia's guests a flashlight for the night? No sense sending them up in the dark. Fine. Hold on. Θεός χωρέσεις. Αλεπού, θα φέρει φακό, λέει. Πάρε εσύ το φακό τον άλλον. Γιατί με κοιτάς έτσι? Billy boy. Here. Battery's good. Don't drop it. Σιγά μην σε ρωτήσω κιόλας. All right, that's enough for tonight. Trail's back there, goes right up the hill. Don't waste time. Μου τον πέταξε ο αρχίδας. Come on now, Charlotte. We're missing our program. Θα You πάρουμε folks τίποτα better get βαλίτσες. moving. Ναι, και το πρόγραμμα. Ναι, δεν θα πάρουμε. Ξέρω εγώ. We're not going up there. What else are we? Marcus, look at this place. Look at all of this It's just a trail that leads to a bed and breakfast. that we've never heard of in a town we've never heard of. Έχω φακό, δεν μπορώ And να what's πάρω the και το alternative? δεύτερο. Huh? Όχι, λέω Sleep in πάρε the το δικό car? σου το φακό, να πάρω την παλίτσα, μην την πάρω. Maybe, Να πάρω yeah. φακό. Φέρω maybe φακό. that's better. Listen, that lady said I don't know that lady. I don't know Bill. I don't know that Harry. I don't know Eh. any of these people, and neither do you. Πάρ' τη These people are βαλίτσα. fucking weird. Don't you see it, Marcus? it's a small town, Boo. People are different out Τι here. με λες μπου, ρε. You're Πάλι εγώ seriously fine κουβαλάω, with ρε, this? που. Two strangers we Let's just do met, it. pointing us down a dark trail, and you're just... Θα τρέξεις λίγο, You're fine with that. I'm not fine with it.
I just don't see another option right now. Τρέχα, πάμε λίγο. Προσοχή ρε μαλάκα! Another option. You just never want to look for one. Τρέχα, And τρέχα. what is that supposed to mean? It means you just decide and expect everyone to follow. Και γενικά That's τώρα what you do. τσακωνόμαστε, γιατί εγώ δεν Everyone. θέλω να πάμε. Hold on. Is this Ναι, about αλλά last γιατί night είπες ότι again? ήθελες να You've been πάμε? carrying this all day. Δεν είπα ότι ήθελα να πάμε. You told Jake and everyone at the table about the new place. The job, the apartment, your studio. Είμαι πιο All of γρήγορη it. από It σένα. was always I got Ναι, γιατί this κουβαλάω job. και ένα τόνο που I έχει found this κουβαλήσει place. 500 I'm άλλα moving τόνα. to Washington. Tessa. You talked about it like I wasn't even there. Like this was something you were doing and I just happened to be coming along. I don't know. I don't want to feel like I'm along for the ride. That's all I'm Καλά asking. πάμε. I didn't even realize that it was such a big deal. I thought everyone was laughing, and so were you. Hey. I'm sorry about last night. I didn't think about how that sounded. Δεν τη δέχομαι τη συγγνώμη σου, ρε. Άλλη μόνο. Α! Λάθη ήτανε. Είμαστε και σίγουροι φαγητό ότι εδώ, πάτησε μπράβο. σωστά. Ακολουθώ το path, ξέρω εγώ. Ο Μπάμπης είναι αυτός. Όπα. Πάω από εδώ. Εντάξει. Είχε μια διαδρομή χωματένια κάτω, αυτή να ακολουθούσε. 10 η ώρα, 2 ώρες περπατάγαμε. Μπάμπη. Πάω κι άλλο περπάτημα. Walking simulator το έχουμε κάνει. Όπα. Σταματείς να κρινιάζει. Δεν κουβαλάς εσύ τη βαλίτσα όμως. Και αμάξια. Το να πατήσουμε, ρε μαλάκα. Αυτό τώρα είναι... Clean Είναι beds, μοντέλ, late hot μαλάκα. minutes, no vacancy elsewhere. Ωραία περιοχή εδώ, Έμενα εννοώ. Λαμία λέει φτάσατε. Για να δούμε. Move Max μου στείλε ένα μήνυμα. Ποιος είναι ο Move Max? Πάρα! Was expecting you to. Charlotte called ahead. Yes, Such you, a sweet Kyria, woman, yeah. isn't she? You poor things. Car giving you trouble on a night like this? Come in. You must be exhausted. Mercy me. Now, are you too hungry? You look like you haven't eaten. No, we're okay, actually. Εντάξει, δεν πεινάω. Thank you. Αυτή είναι τσατσά. I'm Miss Julia, by the way. Yeah, I don't thank you, think Charlotte Julia. mentioned. Marcus, this Αυτή is τα Tessa. νιάτα της. Tessa, what a lovely name. Εσύ να σε You're going to feel τελείως. right at home here, my dear. This house is beautiful. You must be a busy landlady. Oh, bless your heart. She is marvelous, isn't she? Old homes like this care for you if you care for them. And please, I'm an innkeeper, dear. Landlady is just so crude. This used to be a parsonage for the pastor and his family, who preached at the old Scratch Temple behind the house. After they moved out, the congregation decided to turn it into a bed and breakfast to help the church coffers. Chose me to run it. Keeps a roof over my head and helps the old temple at the same time. Α, ουσιαστικά τα έσοδα πάνε στην εκκλησία. You'll hear most of the locals talk about the temple, but mind you, there are two here in our little town. Some of the younger folks split away and started New Scratch Temple up the hill. But we don't worship the same as the Έχει youngers. γαμηθεί, παιδιά. Έχει γαμηθεί. They call it progress, but I call it forgetting the better ways. Do you run this place by yourself? Oh, heavens, no. Could you imagine me here all alone? I've got a few hired hands. Folks from the church also check in.
ξέρω, Νεφέλη. So what's the difference between Old Scratch Temple and the new church? Well, it's hard to say. The young'uns are awfully impressionable, and I think gossip and cruel tongues got into their minds. They let non-believers twist their minds away from the true path. The elders and younger folks started trading harsh words. They didn't like being associated with some of our more traditional beliefs. Thought they could start a better church. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, αλήθεια. How much do we owe you for the room? Depends on how long you'll be staying. Only one night. Your friend Bill said he can fix the car in the morning. For the night, it's $95. Breakfast included, of course. But don't you worry about that now, sweetheart. We'll square away payment in the morning. Sorry, could we get to our room, please? We're both really tired. Oh, of course you are. Must have been a long night. I forget myself sometimes, but I do love to chat. Okay, now, have a seat, sweetheart. Make yourself comfortable. I'll go check on your room and be right back. Excuse me. Is there a restroom I could use? Yeah, it's in the back, by the kitchen. I appreciate it. Πάω να κατουρίσω μία. Θα σε γαμίσω. Άντα, περιμένουμε την κυρία Τζούλια. Κυρία Τζούλια, τη γάμισε τη βαλίτσα, ναι. Α, κλείσω και την πόρτα για να κατουρίσω. Don't. What? Don't even say anything. I'm leaving. You all should be ashamed of yourselves. Excuse me? Tell that crazy old bitch upstairs that I'm gone. And whatever you people are doing here, I want no parts. Τι γίνεται εδώ? Τον είδες? Ποιον είδα άλλους δύο εδώ. Ένας Έφη, που είσαι? Ένας παρόμοιός σου στο χρώμα πήρε τη βαλίτσα του και άρχισε να τρέχει. Όντως? Ναι. Μου πήρα τη βαλίτσα. Τη δική του βαλίτσα, ρε. Α. Αυτό δεν το είδα. Είδα άλλους δύο που συζητάγανε πίσω. Πιάσε. Κάτσε, ήρθε η κυρία Τζούλια. Κυρία Τζούλια! Καημό με τη βαλίτσα. Sorry to keep you waiting, my dears. Your room's all ready now, and I think you're going to love it. I went ahead and put you in our majestic suite. But before I take you up, I'd love to show you the parsonage, the grand tour, if you will. It will give you a deeper respect for this majestic house. Oh, actually... This is our parson's study. Everything here belonged to someone who lived, worked, or prayed under our roof. These books were collected over generations. Most of them are out of print. We got history older than anything, my dears. Feel free to browse the shelves if you'd like a good read. Πιτσικόκο, καλώς το να. Χεστήκαμε, κυρία Τζούλια μου. Καθόλου creepy. This place is old, and that includes the pipes. Best not to drink from the taps. The water cooler's safe. Well then, pardon me. It's time to get you two settled. This way. Oh, and this one stays closed. It's staff only down there. Αυτή έδειξε. Αυτή βύχη. Κομιάρα. Τι κάνεις, πιτσικόκο, σχόλασες? Γεια σου, πιτσί και κόκο. Πινίγηκα με τον καπινό.
Ακούω συνέχεια μύγες εντωμεταξύ. Μύγες. Ναι. Πόσο καιρό έχεις να κάνεις μπάνιο, ρε βρωμιάρη? Ναι, ακούω μύγες. Ροχαλίζει κάποιος. Δεν ξέρω. Όπα! Καλώς τι! Εγώ θα σε δω αργότερα, έχω μια δουλειά. Γεια, τα λέμε. This is our majestic suite. I hope it's to your Καλώς τους! Γιάντζας TV μας έκανε δούμε 21 viewers. Hello, hello, welcome, welcome! Τζαντζούς Crew! Το χέσαμε ή όχι κομμόχι, τώρα παίζω ένα ντουο με Αλεπού και μετά θα σολάρω. Τι κάνετε, πώς είστε, πώς περάσατε? Τι? Δεν έχει πώς, άσε τα παιδιά να δουν, δηλαδή, οι υπόλοιποι. Γεια σου ρε Χρυσάρα! Καλώς ήρθατε. Τι κάνετε, πώς περάσατε? Thanks. This means a lot after the day we've had. Of course, sweetheart. Well then, my dears, I'll leave you two to it. Make yourselves at Εδώ, home. έχω κάτσε με την γριά εδώ. Πολύ τύχη η γριά, ρε μαλάκα. Oh, and let's behave ourselves tonight, all right? I didn't notice any rings, so we've made sure there are separate beds for each of you. Folks at Old Scratch Temple like to make sure people keep themselves pure. I'm sure you understand. Right. Of course. We'll follow the rules. Well, good then. Oh, sorry. Do you mind if we get the room key? Oh, sweetie. I'm afraid a house this old doesn't have keys for each room. Just so you know, the door locked off. But if you both get locked out, we'd need to come by with the skeleton key. We do charge $20 for the trip. Happens more than you'd think. So figured I'd mention the charge. Can we get the skeleton key then? My word. I can't give you the skeleton key. It unlocks every door in the house. Not that you two would go snooping, but you can never be too careful. I mean, it's fine. Yeah, we're just crashing for a few hours. That reminds me, before you two turn in, would one of you be so kind to step downstairs and sign the guest book? Everyone has to. It's a tradition, you know. You kids don't seem like the kind who would break a fine old tradition. Γιατί δεν με αφήνει να βγω, ρε. Δεν σε αφήνει, ούτε εγώ μπορούσα. Lock. Ναι, lock. Ήμασταν εξουθενωμένοι. Όπα ρε, το χέρι σου από πίσω, τι φάση. I think I need a bath. I feel disgusting after that hike. Yeah. Φύ. I'll go after you. Έχει να κοιτάξουμε και από ματάκι, το έχεις δει αυτό. Ναι, το είδα. Πέταξα το φακό εδώ. Γιατί έχει έφη height. Γιατί θα χρειαστεί μάλλον. On this episode of Kitchen Frights, we fly over to Cincinnati, Ohio, where an old couple has begun to notice that customers are starting to ωραίο μπάνιο. Και παπάκι. Ήρθα κι εγώ. Ιου, φύγε. Ωραία, είναι κλειδωμένο. I ran the bath for care. Σου έβαλα και το μπάνιο ρε φίλε, τι άλλο θέλω. Πάλι ο πατέρας μου, τι έχει γίνει τέλος πάντων. Κατουράω τώρα. Καλό πολύ. Τώρα κατουράω. Κατούρα πια. Κατουράονται. Εντάξει, τα έκανα. Κλείς την πόρτα, κάνω μπάνιο ρε. Και τρέχα, κάνω bathing τώρα.
Τρέχαν τα νερά, φλουτ, φλουτ, φλουτ. Εφή. Έλα. Δεν έχει πετσέτες, λέει. Ούτε να κάνω. Μου στέλνει Boo, no towels in here. Can you call me Julia? Πόσο γαμάτο δεν μπορούμε να στέλνουμε μηνύματα ένας στον άλλον. Θα θυσιαστεί. Θα πάει με τη γριά για να μην πεθάνουμε, παιδιά. Νικήσαμε. Να παίξω λίγο αγελαδίτσα μέχρι να φέρεις πετσέτες. Είμαι πολύ καλή σε αυτό το παιχνίδι. Τι λέει τώρα? Μπορεί να φοράει και μασέλα, καλά θα περάσουμε, σου μιλάω. Μη με κλάνεις. Τελείωνε, έχω παπαριάσει. Girlfriend's in the bathroom now. There doesn't seem to be any towels in there, so. Bobby must have forgotten again. That boy. I was wondering if someone could bring some up. Oh. Εγώ λέω κυρατζούλια από το μήμο, άλλος λέει φέρνω σαμπάνια. Ο καθένας έχει διαφορετικό. Τι λέει ότι δεν έχει τέτοιο, ότι να μην σηκώσει το προσωπικό, λέει. Εγώ τώρα είμαι όρθια και όπως με γέννησε η μαμά μου. Πώς δεν γέννησε η μαμά σου, χαζέ? Ρε μαλάκα. Α, καλά. Τι θες, μωρή, σπασοκλαμπανία. Μου λέει να πάω σε ένα υπόγειο. Θα είναι εκεί η Τζούλια. Yeah? I gotta go downstairs. I'll be right back. Right now? She said everyone's asleep. She only asked you. Just... Don't worry about it. I'll air dry. It's fine, I got it. Μη προσπαθείς να ανοίξεις. Please, be safe. Άντε πάνε. Κλείδωσε μετά, Γιατί να πάω εγώ, ρε φίλε, πώς να κλειδώσω? Δεν μπορείς να κλειδώσεις άμα βγεις. Τζούλια χωρίς σαμπάνια δεν λέει. Έχω πλύνει ό,τι πλένεται εδώ μέσα. Αλλά πού εσύ μου χτυπάς? Εγώ χτύπησα, αλλά δεν μπορώ να κλειδώσω. Στο διάκο. Μαλάκα, τώρα πρέπει να πάω Inside εγώ. view, γενναίο κατούριμα υγρό καλογέρι. Κατουρηθείτε γιατί χανόμαστε. Καλώς μας ήρθες. Έφυγες. Φεύγω, αλλά έχω κλάσει λίγο πάνω μου, ρε μαλάκα. Φακό πήρες.
Όχι, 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 φακό, θέλω φακό. Καλύτερα έξω παρά μέσα. Πάτα καζανάκι πριν δεν τράβηξες. Δεν έχει. Α, έχει. Όντως έχει καζανάκι. Εσύ χτυπάς. Ναι, εγώ χτυπάω. Έλα, άνοιξε μου να πάρω το φακό. Δεν μπορώ να βγω από το μπάνιο. Τι λες τώρα, να πάω χωρίς φακό. Fuck off. Σταμάτα μου χτυπάς την πόρτα, φοβάμαι. Κόζι τουαλέτα, ένα τζάκι μας λείπει, έτσι. Πού πάω τώρα, ρε. Πω πόσο creepy είναι η εκκλησία. Ναι, πού να δεις κάτι αγάλματα που έχει από κάτω. Αγάλματα. Να γινόμασταν αγάλματα. Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα. Την ψυχή θα μου πάρουν από εδώ. Η Νεφέλη σου πιάσει το κολλή. Για καλή επιτυχία μάλλον. Α, όχι, λέει πήγαινε με το κολλή έξω. Σε βλέπω! Από το παράθυρο, γεια! Πού? Δεν σε βλέπω. Είμαι σκυμμένη. Γεια! Πού ρε? Σε ένα παράθυρο είμαι τώρα και σε χαιρετάω. Άνοιξε το παράθυρο. Άντε. Γεια! Ναι! Ρίξε τα μαλλιά σου να ανέβω. Δεν μπορώ. Θα πάω στην κυρία Τζούλια να θυσιαστώ για σένα. Βοήθεια. Θα σου φέρω πετσετούλες. Βοήθεια. Άντε πάμε. Βλέπεις εκεί πέρα τι έχει. Εκεί πέρα πηγαίνω. Κάτσε να κλειδώσω εγώ. Μαλακακού ψαλμού. Μαγα δεν μ' αφήνει να βγω. Τι λέει, δεν έχω πετσέτης ρε μαλάκα. Ζευγάρι είμαστε, δεν και καλά δεν με εξάδει γυμνή. Δεν μ' αφήνει να βγω από το δωμάτιο ρε μαλάκα. Πάει ο Αλεπούς, έφυγε προς την εκκλησία. Στις εκκλησιά στην πόρτα. Πάρε την πετσέτα χεριών, δεν μ' αφήνει να την πάρω ρε γαμώτο. Να πάω στην τουαλέτα σας, ο Παντελής είμαι. I didn't have to pee anymore. Γιατί κάθε κόκκινο χρώμα η τουαλέτα, ρε μαλάκα. Άσε με να βγω. Έπρεπε να πάρω το φακό, δεν βλέπω τίποτα. Τόση ώρα έχει στεγνώσει. Αλλά πού τι γίνεται, ζεις, λέει η Νεφέλη. Μαλακά! Κάποιος μου χτυπάει την πόρτα. Μη φωνάζετε ρε! Πιέστηκα πάνω μου. Κάποιος μου χτυπάει την πόρτα. Χτύπα το κι εσύ. Και τώρα μ' αφήνει να βγω από το δωμάτιο. Κρύψου, Εφή, κρύψου. Ω, μαλάκα, Εφή, να δεις που είμαι. Βρήκα φακό. Κάποιος είναι κάτω, χαμέ. Στην πόρτα. Πήγαινε, κρύψου. Oh my god. Εφή, Εφή με κλείδωσαν. Ωραία. Εφή μου κλείδωσαν την πόρτα στο υπόγειο. Εγώ είμαι κάτω από το κρεβάτι γυμνή. Α, σε καλά περνά. Δεν έχεις λουλουδάκια στην μπανιέρα. Μου στέλνεις μηνύματα. I'm locked in the basement. Δεν έχω network. Τον ήπιες. Δεν έχω σήμα. Κλαρίνο. Δεν έχω σήμα ρε. Ρε, κάποιος μου χτυπάει. Hello. Μου λέει hello. Εφή. Εφή, πρέπει να δεις την οθόνη μου. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Παιδιά, έχω μπει σε ένα υπόγειο τούνελ.
Και λέω σκάσε. Open up. Miss. What do you want? Προσοχή ρε μαλάκα! What do you want? Hi? Who is this? Henry, ma'am. Housekeeping. Ρε, αυτός λέει ότι είναι ο housekeeping. Τι είναι? Ο housekeeping. Αυτός Πάτα που να είπε η κλειδώσεις, άλλη... Κλείδωσα τώρα. Αυτός που λέει ότι κοιμότανε. Εφή, είμαι σε ένα υπόγειο και I μάθω thought σπασμένα φέρετρα. Miss Julia said you were asleep. Huh. Strange. We're always on call here. Μαλάκα, πώς Open up, ακούγεται please. έτσι γαμό! My boyfriend just went down to get towels. I mean, that's what Miss Julia told us. Oh, Έχω νέτοιμο. that's right. He does like to keep things orderly. But see, I brought some freshly folded towels from downstairs. Won't take a second. Αυτός επιμένει. No. No, he's already on his way, and he'll be back any minute. Thanks, though. Miss, why are you being difficult when I'm just trying to do my job? I know exactly how you city folks look at us. Let me guess. You already told him I'm some hillbilly creep. Τι λέει ρε ο trying μαλάκας? something with you, right? Got me all Εφή, καρδιά μου. figured out in that pretty little Τελείωσες, έρχεσαι. Ναι, μπήκα στο ξενοδοχείο μόλις. Άντε, έλα, έχω το μαλάκα έξω από την πόρτα. I don't think you're Πού είσαι, boys βρε μαλάκα? as close to coming back as you think. Δεν είναι. Α, είναι. Σε γαμίσω. Έρχομαι! Τι θέλω, Αρχίδη! Τι θες, ρε! Τι κοιτάς, ρε! Βρήκες Πάρε το φακό. φακό. Ναι, στα μούτρα του το πέταξα. Φέρ το Να, φακό, πάρε ρε. ξανά. Το ξαναπήρα. Μου πετάχτηκε ένας τυπάς μόλις ανέβηκα από τα υπόγεια, όπως μας είχε πεταχτεί ο άλλος στο βενζινάδικο. Παναγία μου. Και έστηκα πάνω μου, ρε. God, are you okay? Yeah. Of course I'm not. Why? You texted me. Oh yeah, the Κροτερός signal. Κατσούλης. Γεια σου, Λέρκιν, καλώς τον. Βάλα πετσέτες. Ωραία. Boo. A guy came up here while you were gone. Ποιος? Who came up? I don't know, one of the workers Κύριε, or αυτό something. And he just Εσύ και την Α, άρχισα να βήχω κι εγώ τώρα. he just kept knocking. Τον Did ήπιαμε. you open the door? Πήγα από εδώ, θα με Of κολλήσεις, course not. Good. It was fucking weird, Boo. Miss Julia said that everyone was asleep. Oh man. What? I forgot to sign the guest book she asked for. She said it's by the entrance, right? Yeah, on her desk. Τα καμούρικια. Okay, okay. I'll go sign it real quick. Πάω. I gotta grab some water too. I think my Να πιω throat's νερό. acting up. You catching a cold again? Μην πιείς νερό. I can go get it. No, Το I'm. ψύχτη, ρε. It's okay. I just need some water. I'll go. Yeah, Vicky. You just got out of the bath. Marcus, just go freshen up. Are you sure? I got it. Γιατί με έκλεισες? Λοιπόν, απλά δεν μπορώ να κλειδώσω. Έλα να κλειδώσω αν είναι. Πάμε, παιδιά. κλείδωσα. Είχαμε 4. Όχι, σταμάτα. Κάνω μπανάκι. Εδώ. Τα καμούρικια αυτή. Το παπάκι δεν μπορώ να το πάρω. Ωραία παπάκι. Γράφω στο πληκτρολόγιο, παιδιά, και απλά γράφει τα δικά του, αυτά που πρέπει να γράψω εκεί. Αλλά εγώ πατάω ό,τι να είναι στο πληκτρολόγιο. Α, να.
Γιατί δεν με αφήνει να γράψω αυτό που θέλω. Αν γράφω αλφα, Τζούλη, το παίρνεις. Γιατί όποτε γράφω αλφα πάει στο επόμενο. Πίπης, πίπα. Έγραψα. Αλφα κόσμο. Ναι, water. Πάμε. Ρε, τι στέλνεις? Δεν ήταν η Τζούλια εκεί, προσπάθησα, αλλά είσαι καλά. Άμα δεις η Τζούλια, πες της θα έρθω μετά το μπάνιο να με σκέφτεται. Και ο γέρος καλός φάνηκε κάτω, πες του να έρθει κι αυτός. Παιδί είναι ηλίθιο, ρε φίλε. Παιδί είναι ηλίθιο. Άλλους 2 λεπτά μόνος του δεν μπορεί. Μαγεία μου. Νεράκι. Ενυδάτος, παιδιά, πιείτε νερό. Loki sexting. Έχεις και τη βότκα από τον ρατσιστή. Η Μαλαματίνα ήταν. Μαλαματίνα, φασέικα. Τι έπαθες? Up late, dear? Εγώ είμαι ακόμα στο μπάνιο, ακόμα μπανιαρίζομαι. Sorry, I just needed some water. My throat. You're a young man. A little while ago. Ό,τι έπαθες εσύ με το γέρο το έπαθα με την κυρία Τζούλια. What was he doing down there? Τέλειο. Μαλάκα, θα ξυπνήσω από τη γειτονιά. Where? Oh, you know where, sweetie. Bobby saw him. Did I not specifically tell you both when we came in, that door stays closed? I don't think he went through that door. He just went to get towels. I told him the church basement, where the laundry is, not this basement. Δεν ήταν καλή ιδέα να παίξω τέτοια ώρα horror. Θα με διώξουν από την πολυκατοικία. Get some rest, dear. Big day tomorrow. Big day για ποιον? Σταμάτα μου στέλνεις μηνύματα, ρε μαλάκα. Για όνομα του Θεού. Πώς σκουπίζω με το... Εσύ είσαι. Νόμιζα ότι ήταν η Τζούλια. You were gone a while. Miss Julia stopped me downstairs. She knew you went into the basement, Marcus. Someone saw you coming up. Okay. Okay? Θα το νιώσω That's all you have to και say. οι γείτονες. Αυτό είναι το πρόβλημα. What do you want me to say? Just why? Because I stood there and covered for you, and I don't even know what I'm covering for. There was a tunnel, okay? This one was connected to the church basement. I got locked in there and ended up coming back through the wrong side. A tunnel? Between the church and this house? But why? I don't know. I didn't build it. It's an old building. These places have... How did you even get locked in there in the first place? I don't know. The basement door just locked behind me on the way up. I didn't even hear it. Πραγματικά γιατί δεν τη It's fucking weird. And what's also weird is you didn't think to tell me any of this. Okay. I just didn't want to freak you out for no reason, alright?
Και μου λες ψέματα, ρε γελίε. What? Για να σε καθησυχάσω, γιατί σε πω Stop κι άλλα. making decisions for the two of us. Are you serious right Πραγματικά. now? What did you want me to do, Tess? Come back up here and tell you about a secret tunnel so you could lose it? With no car? You've already been on the edge for no reason this whole time. Maybe stop reading into things and just let me handle it tonight. Okay. Sure. You handle it. Hey, come on now. I'm going to Leprechaun, it's real! It's crispy, crunchy, sour, knuckle-feeling, leper-proof pickles! See? Here! Have a second bite! Ναι, θέλω να κοιμηθώ εγώ, τι θα γίνει? So crunchy! I can't hold it back! I must eat more! Έλα να ενώσουμε τα κρεβάτια. Okay. All right. I love you, Boo. Good night. Ελπίζω να πεθάνεις, μου έχεις πάρει τα νεύρα. You okay? Άντε, καληνύχτα. Τα πάμε. Αν την ξαναπεί Μπού θα τον δείρω. Αργάμες είναι αυτό. 3 και 33. Ωπα ρε μαλάκα. Εγώ γιατί ξύπνησα. Εμένα μου λέει να πάω για νερό. Εγώ βλέπω κάτι όνειρο, δεν ξέρω. Σε άλλη διάσταση είμαι. Κάπου πέταξα το φακό μου εντωμεταξύ. Δεν τι βλέπω, με έχουν απαγάγει εξωγήινοι εδώ. Σκάσε, κανένα όνειρο θα βλέπεις ρε. Ο φακός μου πού είναι, δεν βλέπω τίποτα. Ωραία, πάω. Unlock και φεύγω. Πάω να πιω νερό. Ροχαλίζουν εδώ. Μου λέει, έλα όπως είσαι, μου λέει, στην εκκλησία. Βλέπω ένα τέτοιο όνειρο και μου το έχει μαρκαρισμένο. Ρε, δεν με χέζεις τώρα, εγώ πίνω νερό πάλι. Μπράβο, να με κολλήσει μετά εμένα. Χριστίνα, είναι αληθινή ιστορία και μπορείς όντως να του στείλεις mail με τη δική σου ιστορία. Ήρεμα. Κάτι έσπασε. Εφή. Τι. Έρχομαι. Κάτι έσπασε. Έρχομαι. Πού είσαι? Τι που είμαι? Κάποιος είναι εδώ. Η κυρία Τζούλια πάει να ανοίξει. Then you were too slow. Ξέφυγε, λέει. This son of a bitch ξέφυγε. Don't you dare speak to me that way. Lest the Με την κυρία morning Τζούλια star burn τσακώνονται. you where you stand. He'll burn you for your foolishness. How the hell could you Δεν let έπρεπε him να slip out ξεφύγεις here? από εκεί κάτω. We still Μάλλον. haven't tracked him down. And he could be sitting in a state police post right now, telling them everything. Φάγανε παπέζικα! He didn't say Πέθανε. a thing. He won't Ναι. matter. We needed him. We have Ρε another. βλάκα, γιατί δεν He's being κρύφτηκες? taken care of. Κρύφτηκα. Εκεί πέρα που κρύφτηκα δεν έπρεπε. I wouldn't open the Μήπως door δεν if έπρεπε I να were. μιλήσεις, ρε. If this goes wrong, It won't. get your shit together, Julia. I don't know if you've noticed, but shit like today's manhunt is Ελάτε becoming με a τα little σκουλαρίκια, too βρώμη common σε since you had those two Θα τους στείλω goons. ιστορίες από το Tinder να βάζουν χορό Mitch για is going to πάντα. start asking questions. Θα φτιάξουμε ιστορίες, I Χριστίνα. won't go Θα τις down κάνω for this βίντεο. alone. You should go back before someone sees you where you shouldn't be. And I hope the next time I see you, you remember who the That cuts both. Τι γίνεται εδώ? Άνοιξέ μου. Άνοιξέ μου. Πρέπει να μου ανοίξεις. Πρέπει να μου ανοίξεις.
Εφή, We need Εφή, to go είναι κάποιος right στην now. τουλάπα. Get out. Εφή, Go, Εφή, go, είναι κάποιος go. στην τουλάπα. Φύγε, go, go, go. Δεξιά, δεν ξέρω. Πήγα πάνω κάπου, δεξιά. Δεξιά, στο πρώτο δεξιά. They came this way! Down here! Πάμε. Τρέχα. Δεν ξέρω. Ωραία, μαλάκα. Δεν ξέρω που πάμε. Α, πρέπει να ξανακάνουμε το ίδιο τώρα. Δεν έχω φακό, We need to go right now. What? Get out. Go, go, go. Go. Μετά δεν ξέρω που πάμε όμως. Ούτε εγώ. Oh my god, δεν βλέπω τίποτα! Προχώρα, δεξιά. Δεξιά. Προχώρα. Άρχεται. They came this way! Down here! Ωραία, πάμε από την εξώπορτα τώρα. Εξώπορτα. Δεν έπιασε μία πόρτα, πάνω από τα... Τρέχα! Δεν ξέρω που πάω. Τρέχα! Έχω να το πιάσω, μαλάκα. Έκλεισε, κάποια πόρτα έκλεισε και με εγκλώβησε. We need to go right now. What? Get out. Go, go, go. They came this way! Down here!
ακούς? Έλα. Νομίζω ότι καλά πήγαμε πριν, απλά δεν έπρεπε να πάμε από αριστερά. Έπρεπε να πάμε προς εκκλησία κάπου ή δεξιά, τέλος πάντων. Εγώ νομίζω ότι έπρεπε να πάμε προς την είσοδο. Από εκεί που μπήκαμε. Α, δεν έχω φακό, δεν βλέπω. Πάμε. Δεν ξέρω πού πρέπει να πάμε γενικά. Και δεν βλέπω και την τύφλα μου ούτε εγώ. Where you need to go right now. Οπα. What? Κλείστηκε μέσα μόνος του ρε μαλάκα. Ρε βρείτε κάποιος που πρέπει να πάμε ρε. Το φλες πάνω μου το μπορώ να το ξαναζώ αυτό. They came this way! Poking around down here! Λοιπόν, έξω δεν μπορούμε να πάμε από εκεί πέρα που πήγαμε. Τώρα μπορείς να μιλάς όταν σταματάει το heartbeat ρε φίλε. Οκ, έξω από την πίσω πλευρά που πήγαμε πριν δεν μπορούμε να πάμε σίγουρα. Εσύ πήγες από την μπροστινή τώρα, πάλι δεν μπορούμε να πάμε. Νομίζω ότι απλά πρέπει να πάμε προς το δάσος, ενώ βγαίνουμε το κάνουμε λάθος. Νομίζω ότι η κεντρική είσοδος είναι σωστή, απλά πρέπει να βρούμε πού μετά. Ωραία, πήγαινε γιατί εγώ δεν τη θυμάμαι την κεντρική είσοδο. Δείξε το δρόμο. Πάμε. Τρέχω. Δεν βλέπω τίποτα τώρα. Ούτε εγώ. Το περάσαμε. Μαλάκα το περάσαμε. Δεν έχουμε φακό. Είναι αυτό. Φακό. Έχει φακό. Όχι, είναι δείχνει. Ο γύρος, σκύψε. Πρέπει να πάμε τώρα στο αμάξι. Ναι. Μα το αμάξι είναι χαλασμένο, δεν είναι? Έλα προς τα μέγαρα, πού είσαι. Εδώ είσαι, δεν βλέπω ρε. The news? What's the commotion? She said they bolted into the woods. Of course they did. They asked me to keep watch here in the middle of the damn night.
because those two boys of yours couldn't keep it straight. Let them run. They won't get far. Hope you are right. This could turn into a problem if we don't find them. Coming! Heard we already lost one earlier. Wandered in himself. One report might slide. Two? It's Julia again. I said I'm coming! Ain't the first time. Likely won't be the last. I'll handle it. Κάνουμε. Εδώ είναι ακόμα. Δεν μας ακούνε τώρα. Είναι εδώ ρε βλάκα. Σταμάτα. Όταν σταματήσει το heartbeat θα τρέξουμε προς το αμάξι. Ωραία, λοιπόν, είσαι εδώ. Ναι, αλλά ποιο αμάξι, το δικό μας, Το δικό μας, ναι. Τρέκα. Πάμε, 3, 2, 1, πάμε. Όχι, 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 όχι. Ξανάρθω. Περίμενα. Πού είναι? Πάμε. Όχι, όχι. Περίμενα, περίμενα. Λοιπόν, πάμε στο τρέιλερ. Τρέχα. Δεν τρέχει, δεν τρέχει. Γιατί δεν τρέχει? Πέθανα. Α, το κατάλαβες, μπήκα εγώ μέσα, αλλά λέει ότι το τρέιλερ είναι πολύ βαρύ. Σου είπα να μπεις στο τρέιλερ, όχι στο αμάξι. Α, μέσα στο τρέιλερ. Να. Okay. Δεν έχει sprint τώρα. Εμένα έχει. Πρέπει να τα ξανακούσουμε όλα τώρα. I said I'm coming! Ain't the first time. Likely won't be the last. I'll handle it. Να το πουλώ. Ναι, we decided to hide in the trailer, ok. Ωραία, αλλά πού είναι αυτός? Α, εδώ είναι ακόμα, εδώ είναι. Να, είναι πάνω. Πάμε στο καινούργιο μας σπίτι. Τώρα. Έφυρο πουτάνες, έφυρο πουτάνες, έφυρο πουτάνες. Ναι, αλλά έφυγε το τέτοιο ο ήχος. Ναι, αλλά είναι εδώ. Νομίζω ότι μπορούσαμε να το κάνουμε τώρα όσο κοιτάει από εκεί. Δεν έχω sprint. Εσύ δεν ξέρω πόσο έχει sprint. Εγώ δεν έχω. Έλα, πάμε. Τώρα. Δεν χρειάζεται να τρέξεις. Περίμενε. Ναι, πήγαινε με crouch όμως, όχι και όχι. Hey. I know this isn't the right time. But I love you. God, I love you so much. I should have said it 1,000,000 times. I really should have. I dragged you into this. Not right now. I love you too. So much. Whoa. Get in here a second. What's the problem? Asking for you. Get in here. Huh? Λοιπόν, πρέπει να βγάλεις την ασφάλεια του τρέιλερ. Και μετά να
μπούμε στο αμάξι και να φύγουμε. Πάμε. Ah, fuck. Trailer's too heavy. Αυτό το βγάλα. Το πάτησα, ρε. Έλα ρε μαλάκα, το πάτησα. Ορκίζομαι ρε, το πάτησα. Αφού μου λέγε μετά και hook to car. Έχω πάλι κοράκα, γιατί θέλω να κάνω πίτα αύριο. Να κάνεις πίτσι. Να στείλεις από εδώ, πίτσι. Χαριδό. Έλα ρε. Κανονικά έπρεπε τους διαλόγους να τους πάει πιο μπροστά. I said I'm coming! Ain't the first time. Likely won't be the last. I'll handle it. Ρε, το πάτησα, αλήθεια το πάτησα. Μπορεί να κόλλησε. Χριστίνα, νομίζω είναι και άλλοι που δεν τους αρέσουν τα καρύδια. Μην νιώθεις άσχημα. Εντάξει, εμένα Ούτε καλά μ' αρέσουν. Εμένα σκέτα δεν μ' αρέσουν. Σε καρυδόπιτα όμως η καρυδόπιτα μ' αρέσει. Το κράτησε πίσω το βάρος της αγάπης σας. Γι' αυτό μόνο σεξ, δεν φτουράει η αγάπη. Γαμίστε γιατί χανόμαστε. Λοιπόν, με το που πάει από εκεί από το τρέιλερ πάμε, ναι. Ναι. Πάμε. Hey. I know this isn't the right time. But I love you. God, I love you so much. I should have said it a million times. I really should have. I dragged you into this. Not right now. I love you too. So much. Oh. Get in here a second. What's the problem? He's asking for you. Get in here. Huh? He's leaving. Δεν βλέπω πίσω, δεν ξέρω τι γίνεται. Ίσα λέει που φτάσαμε πάλι στην εθνική μέχρι να χαλάσει τα αμάξι. Και ένιωθα ότι ήταν ακόμα πίσω μας. Πήραμε λέει την αστυνομία και περιμέναμε στο δρόμο. Μας πήγαν λέει σε ένα σταθμό για να κάνουμε report και έφυγαν για να διερευνήσουν άμεσα την περιοχή. Δεν βρήκαμε τίποτα ύποπτο, είπανε. Και ο Μάρκους πρότεινε να πάμε πίσω και να τους αντιμετωπίσουμε μόνοι μας. Αλλά το πιο σοφό ήταν να τα αφήσουμε πίσω μας. Όπως
Και ο Σερίφης δεν μας έδιωξε, ούτε μας είπε τρελούς. Μας άκουσε πιο πολύ από ό,τι περίμενα. Αλλά αυτό λέει με αναστάτωσε ακόμα πιο πολύ. Στην αρχή λέει δεν σύνδεσα τη νύχτα με την ιστορία του Τζακ, αλλά κάτι με κάνει να πιστεύω ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν συνδεόντουσαν. Ο Μάρκος είχε small dick energy. Και μετά ρωτάνε οι γυναίκες γιατί ζουν περισσότερο από τους άντρες. Μπράβο Μάρκο, καλή ιδέα. Μαλάκα. Αυτό ήταν, παιδάκια, το πρώτο μας παιχνίδι.